Η μάχη των αιώνων. Τόνια vs Μπιάνκα. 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 Ρε που είσαι. Μπιάνκα vs Τόνια. Θα μου γράψετε στα σχόλια ποια λέτε. Από τις δύο. Εγώ λέω πάντως και τις δύο. Είναι και οι δύο αξιολάτρευτες. Εσείς ποια λέτε? Μπορείτε να πείτε Τόνια ή Μπιάνκα ή και από τις δύο. Ή Καναρίνιο. Δεν μπορώ άλλο. Γεια σας παιδιά, γεια.